Ακολουθεί η ημερήσια πρόβλεψη των ζωδίων με τον Νίκο Γεννηματά. Τετάρτη 6 Δεκεμβρίου 2017. Κριός. Ημέρα δράσης σήμερα. Βάλτε το πιο γλυκό σας χαμόγελο και αφήστε τα προβλήματα πίσω. Εξάλλου ξέρετε ότι δεν θα τελειώσουν ποτέ και χαρείτε και στη δουλειά αλλά και με τα αγαπημένα σας πρόσωπα τα οποία σας στηρίζουν. Είναι καλό να βάλετε σε τάξη και να προγραμματίσετε γραφειοκρατικά θέματα ή κανένα ταξιδάκι ή μια επίλυση μέσα στο σπίτι ή όψεις των πλανητών σας ευνοούν. Και περνάμε στα ταυράκια μου, η ημέρα είναι ιδανική για θέματα σπιτιού. Είστε εξάλλου από τα πιο οικογενειακά ζώδια. Αυτό οφείλεται στα γλυκά σας συναισθήματα, αλλά και από την αγάπη που απλόχερα δίνετε. Τα προβλήματα παίρνουν τέλος και επιτέλους μπορείτε να βρεθείτε κοντά στα αγαπημένα σας πρόσωπα. Δώστε προτεραιότητα στα προσωπικά σας θέλω. Και πάμε στο δίδυμο. Σήμερα θέλετε να κάνετε την αλλαγή. Σας πιάνει μια υπερκατανάλωση και δεν ξέρω πού θα βρείτε τα χρήματα για να ψωνίσετε όλα αυτά που θέλετε. Χαλαρώστε λίγο και κοιτάξτε όλα σας τα οικονομικά θέματα. Κίνδυνος να βγείτε εκτός προϋπολογισμού. Ασχοληθείτε όμως και λίγο με τα προσωπικά σας θέματα αλλά και με τον ερωτικό σύντροφο. Και περνάμε στον καρκίνο. Ο ρομαντισμός και η ερωτική σας διάθεση σήμερα σας κάνει υπερβολικούς. Δεν είναι κακό, αλλά πρέπει και λίγο να προσέχουμε. Αυτή τη φορά για να τα δώσετε όλα θα πρέπει να τα πάρετε όλα. Εξάλλου ο Δεκέμβρης είναι λίγο περίεργος μήνας, πλανητικά πάντα, επομένως πρέπει να προσέχουμε τις υπερβολές. Χαρείτε και απολαύστε ωραίες στιγμές με το τέρι σας. Και πάμε στα λιοντάρια μου. Λίγο υποτονικούς αλλά και προβληματισμένους σε θέματα χρηματοοικονομικά σας βρίσκει η μέρα. Κοιτάξτε λίγο τα χρηματοοικονομικά και μην προβείτε σε υπερβολικά έξοδα. Τον τελευταίο καιρό μου κάνετε πολλά, είναι η όψη των πλανητών, τσουπ τσουπ τσουπ, όλα αυτά πρέπει να λυθούν. Η μέρα κυλά με καλές επιτυχίες που σας χαροποιούν. Μην γκρινιάζετε στον περίγυρό σας γιατί υπάρχει κίνδυνος παρεξηγήσεων. Και πάμε στην Παρθένο. Οργανώστε την ημέρα σας σύμφωνα με τα προσωπικά σας δεδομένα. Επαγγελματικές, φιλικές και ερωτικές υποχρεώσεις σας κουράζουν. Πρέπει όλα να τα προλάβετε και δεν σας στάνει ο χρόνος. Σαν οργανωτικό ζώδιο που είστε θα βρείτε τις λύσεις χάρη στα αγαπημένα σας πρόσωπα. Πολύ απλά χαλαρώστε και λιγάκι, το έχετε ανάγκη, έχετε πιεστεί πάρα πολύ τα παρθενάκια μου και περνάμε στους φίλους μου τους ζυγούς. Με ηφαίστειο που βράζει μοιάζεται σήμερα. Ο Άρης στο ζώδιό σας βγάζει στην επιφάνεια κρυμμένους θυμούς. Μην ξεσπάτε γιατί υπάρχει κίνδυνος να παρεξηγηθείτε ή να χάσετε το δίκιο σας στον τομέα της φιλίας εργασίας. Από το απόγευμα και μετά χαρείτε μοναδικές στιγμές μακριά από τα εργασιακά θέματα παρέα με το τέρι σας. Σκορπιός. Πρέπει να κοιτάξετε λίγο τις χαρούμενες όψεις που σας γεμίζουν με αισιοδοξία. Η ημέρα διαλογισμού σήμερα και πρέπει να ευχαριστήσετε το σύμπαν για τα καλά τα οποία σας έχει προσφέρει. Και βέβαια θα έρθουν και τα καλύτερα. Ανταμοιβές παντός τύπου ευνοούνται και ξεχάστε επιτέλους ότι κακό έχει συμβεί το τελευταίο διάστημα. Τοξοτάκια μου, συναρπαστική η σημερινή ημέρα αλλά και υποτονική για εσάς. Αυτή η αντίφαση οφείλεται στο ότι ο πλανήτης σας βρίσκεται στο ζώδιο του Σκορπιού και φυσικά ο ήλιος που βρίσκεται στο δικό σας σας χαρίζει αυτή τη μεγάλη δύναμη. Δώστε προτεραιότητα σε ερωτικά θέματα και χαρείτε μοναδικές στιγμές παρέα με τους φίλους σας. Και πάμε στους φίλους μου τα εγωκεράκια. Λοιπόν, θέλετε να δώσετε πολλά και να στηρίξετε φίλους και οικογένεια. Μπορείτε να το καταφέρετε σήμερα ψάχνοντας για χρηματοοικονομικές λύσεις. Εξάλλου είστε ένα ζώδιο τόσο πρακτικό που θα βρείτε τις λύσεις με μια ανάσα. Αυτό σας χαροποιεί και μπορείτε να δώσετε σημασία και στα δικά σας θέματα, εκ των οποίων τα περισσότερα τα έχετε λύσει. Και περνάμε στον υδροχό. Παιχνιδιάρικη σημερινή ημέρα, μιας και μπορείτε να κάνετε κάθε όνειρό σας πράξη. Η ερωτική σας διάθεση σας οδηγεί σε νέα μονοπάτια, τα οποία πρέπει να τα διαβείτε με περίσσια χαρά. Είστε εν αναμονή καλύτερων γεγονότων, μιας και το σύμπαν σας ευνοεί. Ψαράκια μου! Επαφές φιλικές και ερωτικές σας κρούν τον κόδωνα του κινδύνου, μιας και πολλά άτομα ανακατώνονται στην προσωπική σας ζωή. Το παρασκήνιο θα αλλάξει, μιας και ο κυβερνήτης σας Ποσειδώνας δημιουργεί οφθαλμαπάτες. Προσέξτε τι σας λένε γύρω. Δεν σημαίνει ότι μπορεί να είναι και αλήθεια. Ήταν τα ζώδια με τον Νίκο Γεννηματά. Μείνετε συντονισμένοι στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων.